Καλωσορίσατε στο Ίδρυμα Ορμήλια. Το Ίδρυμα Ορμήλια ιδρύθηκε το 1982 στην περιοχή της Ορμήλιας Χαλκιδικής από την Ιερά Μονή Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους και το γυναικείο μοναστήρι του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου της Ορμήλιας. Ήταν ένα όραμα του ηγούμενου τότε γέροντα Εμιλιανού, προκειμένου να προσφέρει στον άνθρωπο και την κοινότητα δύο σημαντικά αγαθά: την προληπτική ιατρική και τη διατήρηση της τέχνης. Το Ίδρυμα έχει δύο βασικές δραστηριότητες με βάση τον ιδρυτικό του νόμο. Καταρχάς, το Ιατρικό Κέντρο Παναγία Φιλανθρωπινή, στο οποίο γίνεται εφαρμογή της προληπτικής ιατρικής σε πάσχοντες ανθρώπους, κυρίως γυναίκες, και ανάπτυξη κοινωνικών δράσεων πρόνοιας και ηθικής, πνευματικής και υλικής συμπαράστασης προς τους πληθυσμούς της ευρύτερης περιοχής. Το Ιατρικό Κέντρο Παναγία Φιλανθρωπινή προσφέρει τις υψηλές ποιότητας υπηρεσίες του εντελώς δωρεάν σε όλους τους ανθρώπους ανεξάρτητα από φυλή, εθνικότητα, θρήσκευμα ή γλώσσα. Εστιάζει ιδιαίτερα σε προληπτικές εξετάσεις γυναικών και παιδιών που είναι και ανήκουν στις ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Αξίζει να αναφερθεί το πρόγραμμα παιδικής προστασίας, το οποίο ήδη εξελίσσεται στο Ίδρυμα από το φθινόπωρο και το οποίο παρέχει εντελώς δωρεάν παιδιατρικές προληπτικές εξετάσεις σε ασυνόδευτα παιδιά και εφήβους, θύματα του πολέμου της Μέσης Ανατολής και της Ανατολικής Ευρώπης, σε μη προνομιούχα παιδιά της επαρχίας, συμπεριλαμβανομένων και των ειδικών ομάδων παιδιών όπως τους Ρωμά. Σε νούμερα, από την ίδρυση του κέντρου μέχρι σήμερα έχουν γίνει πάνω από 180.000 μαστογραφίες και πάνω από 70.000 τεστ Παπα-Νικολάου, μαζί με κλινική γυναικολογική εξέταση. Το ποσοστό επανεξέτασης είναι εξαιρετικά καλό, πάνω από το 80%. Μέχρι σήμερα ανιχνεύτηκαν περίπου 400 περιπτώσεις καρκίνου στα πλαίσια του πληθυσμιακού ελέγχου και έχουν επιτυχώς θεραπευθεί σχεδόν στο σύνολό τους, με ένα ποσοστό επιβίωσης που ξεπερνάει το 95%. Επιπλέον έχουν εξεταστεί πάνω από 5.000 παιδιά μέχρι σήμερα. Η δεύτερη βασική λειτουργία του Ιδρύματος είναι το διαγνωστικό κέντρο των έργων τέχνης, στα οποία αναπτύσσεται καινούρια τεχνολογία και έρευνα για τη μελέτη και τεκμηρίωση των στοιχείων της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, με την αρρωγή του κράτους και των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, καθώς και με πολύ υψηλής ποιότητας συνεργασίες, όπως για παράδειγμα η Εθνική Πινακοθήκη του Όσλο, όπου μας επέλεξε για μια εξειδικευμένη στρωματογραφία σε πίνακές της με τη χρήση υπερήχων πολύ υψηλών συχνοτήτων. Το Smithsonian Institute της Ουάσιγκτον ετοιμάζεται να μας επισκεφτεί για να γνωρίσει από κοντά τις τεχνικές μας, ενώ δεκάδες μουσεία, μνημεία και ανασκαφές σε όλο τον κόσμο εμπιστεύονται τις υπηρεσίες του Ιδρύματος εδώ και 27 χρόνια, αναπτύσσοντας τεχνολογίες έρευνας για τη μελέτη και τεκμηρίωση των στοιχείων της πολιτιστικής κληρονομιάς σε όλο το εύρος της. Εκτός από τις δύο βασικές δραστηριότητες, το Ίδρυμα επεκτείνει τις ερευνητικές και κοινωνικές δραστηριότητές του σε τομείς διαφόρων θεμάτων, όπως προγράμματα στήριξης γυναικών της Θράκης, κοινωνικής ενσωμάτωσης γυναικών Ρωμά, οργάνωση συνεδρίων και σεμιναρίων, προγράμματα Εράσμους, καλοκαιρινά, summer schools και πρακτική άσκηση διαφόρων ομάδων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους επώνυμους και ανώνυμους ήρωες, ευεργέτες και βοηθούς μας, που μας συμπαραστέκεστε να κρατήσουμε την ιδέα και το όραμά μας ζωντανό. Σας ευχαριστώ πολύ.